με τις τιμές των ενοικίων σε Χανιά και Ηράκλειο να βρίσκονται στα ύψη και τα μικρά διαμερίσματα που έχουν και τη μεγαλύτερη ζήτηση να είναι δυσέβρετα, γονείς φοιτητών που αρχίζουν ήδη να αναζητούν στέγη στις δύο μεγάλες πόλεις της Κρήτης, αλλά και εκπαιδευτικοί και οικογένειες που ψάχνουν σπίτι για μακροχρόνια μίσθωση, καλούνται να οπλιστούν με υπομονή. Ακόμη και τα διαθέσιμα προς ενοικίαση σπίτια βάζουν φωτιά στους οικογενειακούς προϋπολογισμούς. Γονείς των φοιτητών που είναι σίγουροι ότι περνάνε στα Χανιά, έχουν αρχίσει ήδη την έρευνα για να βρουν σπίτι, είναι σχεδόν για μένα ακατόρθωτο. Δηλαδή μας παίρνουν πολλά τηλέφωνα, δεν μπορούν να βρουν σπίτια. Τα Χανιά είναι απαγορευτική πόλη για φοιτητές που η οικογένειά τους δεν έχει οικονομική ευχέρεια. Εδώ οι φοιτητές στα Χανιά θέλουν τουλάχιστον ένα βασικό μισθό για να τα βγάλουν πέρα και παραπάνω. Όταν τα νίκια στο κέντρο μπορούν να κουμπάνε και τα 500 και 600 ευρώ για γκαρσονιέρες. Πολλοί φτάνουν στο σημείο ακόμη και να εγκαταλείψουν τις σπουδές τους. Και παιδιά που έχουν έρθει εδώ πέρα και είδαν ότι δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν οικονομικά και πήγαν στον τόπο κατοικίας τους. Και πολλά παιδιά, οι γονείς τους, τους λένε ότι δεν μπορούμε να σπουδάσουμε τόσο μακριά. Η κυριαρχία του Airbnb στα Χανιά είναι ο κύριος λόγος για το στεγαστικό πρόβλημα που χρόνο με το χρόνο γιγαντώνεται. Αυτά όλα που θα μπορούσαν να εξυπηρετήσουν την κατάσταση της μακροχρόνιας μίσθωσης εξυπηρετούν βραχυχρόνια. Μην ξεχνάμε ότι τα Χανιά είναι ποσοστιαία πρώτη πόλη στην Ελλάδα σε βραχυχρόνια μίσθωση, άρα έχουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Η πρόεδρος του Συλλόγου Μεσητών Ανατολικής Κρήτης, Άρτεμις Μαυράκη, τονίζει για τη φοιτητική στέγη στο Ηράκλειο ότι αν οι ενδιαφερόμενοι δεν κινηθούν την τελευταία στιγμή, έχουν πιθανότητες να εξασφαλίσουν διαμέρισμα για ενοικίαση κοντά στις προδιαγραφές τους. Όσοι έρθουν έγκαιρα για να ψάξουν για φοιτητική στέγη, παρότι θα είναι, όπως είπαμε, ένα σταυρόλεξο για δύσκολο σταυρόλεξο για δυνατούς λίτες, θα εξυπηρετηθούν με κάποια δυσκολία, με κάποιες υποχωρήσεις, αυτό που πιστεύουν ότι θα βρουν, θα εξυπηρετηθούν. Η φήμη μιας από τις ακριβότερες πόλεις της χώρας συνοδεύει τη δυτικότερη πόλη της Κρήτης, για την οποία αναρτώνται δυσφημιστικά σχόλια σε ομάδες εκπαιδευτικών στο διαδίκτυο. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης λειτουργούν με κάποιο τρόπο προειδοποιητικό και έχουμε κακή φήμη σε αυτά πλέον. Το ότι αποφύγετε την πόλη και το νομό των Χανίων, γιατί τα ενίκια είναι πανάκριβα, γιατί δεν σας φτάνει ο μισθός. Εάν μπείτε σε ομάδες στο διαδίκτυο που αριθμούν 20, 30, 40, 50 χιλιάδες εκπαιδευτικούς, είναι κοινός τόπος. Γκαρσονιέρες και διάρκεια από 25 έως 35 τετραγωνικά σε κεντρικές περιοχές των Χανίων, ανάλογα με το έτος κατασκευής, ενοικιάζονται έως και 600 ευρώ. Ακόμη και σε αυτή την περίπτωση όμως τα περισσότερα διαμερίσματα είναι διαθέσιμα από Οκτώβριο έως Μάιο, καθώς όλο το υπόλοιπο διάστημα είναι στη βραχυχρόνια μίσθωση. Που δεν λύνει το πρόβλημα, διότι ο φοιτητής θέλει να είναι μια συνεχής μίσθωση και όχι μεσοπρόθεσμη, γιατί κάθε χρόνο αυτοί που τακτοποιούνται έτσι πάλι προσπαθούν να βρουν από Μάιο-Ιούνιο σπίτι. Απλησίαστα είναι τα ενοίκια κατοικιών και στο Ηράκλειο, ιδιαίτερα αν αυτές βρίσκονται στο κέντρο. Θα πρέπει να βάλουν πολύ βαθιά το χέρι στην τσέπη, θα πρέπει να πληρώσουν από 11 μέχρι και 14 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο. Καταλαβαίνετε ότι αυτό σημαίνει ότι αν βρούνε στο κέντρο ένα διαμέρισμα 40 τετραγωνικά, το οποίο βέβαια θα είναι ανακαινισμένο και επιπλωμένο, θα πρέπει να ξέρουν ότι θα πληρώσουν περίπου στα 550, ίσως και 600 ευρώ το μήνα. Με αυτά τα δεδομένα, εκατοντάδες χιλιάδες ελληνικές οικογένειες βρίσκονται σε αδιέξοδο, προσπαθώντας να ισορροπήσουν στο δύσκολο οικονομικό περιβάλλον και με τα μέχρι τώρα μέτρα ανακούφισης που ανακοινώνονται, στην πράξη να μην έχουν αντίκτυπο.